αυτό. Σε ηρεμία. Λοιπόν, να πάμε παρακάτω, Κατερίνα. Ναι, να συνεχίσουμε. Όμως, λοιπόν, έχουμε και την αντίδραση της Μίνας Αρναούτη, η οποία μέσω του προσωπικού της προφίλ στο Facebook σχολίασε το τραγικό ατύχημα και έριξε τις δικές της πόντες που αφορούσαν στο δικό της ατύχημα. Με τέτοια σφοδρή σύγκρουση στο τροχαίο που έγινε την Κυριακή και ποιος ήταν οδηγός ήταν ξεκάθαρο από την αρχή. Στην περίπτωση του Παντελίδη, ένα χρόνο μετά, ακόμα μερικοί έχουν αμφιβολίες. Ξυπνήστε. Τώρα με συγχωρείτε να πω την άποψή μου εδώ. Μπορώ, παρόλο που το κορίτσι στο συγκεκριμένο και στεναχωριέμαι και έχω εκφράσει λίγες φορές ότι καταλαβαίνω και την ψυχολογία του. Δεν έπανε να το κάνει αυτό τώρα. Έχουν χαθεί τέσσερις ψυχές. Δεν πρέπει να συγκρίνουμε δύο καταστάσεις. Δεν υπήρχε λόγος να γράψει το συγκεκριμένο, ούτε για οδηγούς, ούτε για. Εντάξει, ήταν πιο ξεκάθαρο. Εδώ ξέραν ποιος είναι ο οδηγός, ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Ναι. Δεν έπρεπε να μπει σε αυτή τη διαδικασία. Δεν μπορεί νομίζω. Να συγκρίνει. Και δεν συγκρίνουμε δεν τα πάντα. Χάθηκε και ο Παντελής, πάρα πολύ άσχημα. Τα κορίτσια, δόξα τω Θεώ, σώθηκαν. Χάθηκαν τέσσερις άνθρωποι. Σκοτώθηκαν και τέσσερις. Ούτε ένας δεν έμεινε ζωντανός από αυτό το τραγικό δυστύχημα. Για μένα ήταν λίγο λάθος της. Δεν ξέρω τι λέτε δεν μπορεί να. Εννοείται ότι ήταν λάθος της και εγώ που το διάβασα νομίζω και περισσότερος κόσμος δεν συγκρίνει δύο τραγωδίες. Η κάθε τραγωδία έχει τα δικά της. Τα δικά της στοιχεία, τα δικά της θέματα και στο κάτω-κάτω. Και αυτή τη στιγμή πρέπει να ασχοληθούμε με αυτό το τροχαίο. Ακριβώς, και όχι πάλι με τη Μίνα Αρναούτη και αυτό δηλαδή. Δεν έχει σχέση η Μίνα Αρναούτη. Και παιδιά, η Μίνα Αρναούτη δεν ήταν και μάνα και έχασε και το παιδί της. Θα το πάρουμε και έτσι. Τώρα εκεί πέρα έχουν χαθεί. Έχουν ξεκλειδιστεί οικογένειες. Τέσσερα φέρετρα είναι στην άλλη ιστορία. Εντάξει, λίγο να ηρεμήσουμε. Να μην τα βάζουμε όλα στο ίδιο τσουβάλι. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Ούτε να συγκρίνουμε αυτά που έχουμε ζήσει εμείς με αυτά τα οποία βλέπουμε. Διαφορετικές ιστορίες, διαφορετικοί άνθρωποι, διαφορετικός πόνος, διαφορετική τραγωδία. Απλώς να πούμε κάτι γιατί το έχω διαβάσει πολύ έντονα, δεν ξέρω αν έχουμε τον χρόνο. Να πούμε ότι απλά πολλοί έσπευσαν κατευθείαν εντός εισαγωγικών να κάνουν ήρωα τον Παντελίδη και να τον βάλουν σε ένα βάθρο και φταίνει η Αρναούτη και η Φτώση Κυριάκου. Ενώ στην περίπτωση αυτή το παιδί αυτό που οδηγούσε κατευθείαν έγινε ο δολοφόνος που σκόρπισε το θάνατο. Ξεστή, πιστεύω ότι. Επειδή έχουν γραφτεί διάφορα, μην αναπαράγουμε και εμείς αυτά που έχουν γραφτεί, γιατί κάποια από αυτά είναι κυριολεκτικά τέρατα. Δεν τα χωράει ο ανθρώπινο νου. Πώς μπορεί ένας άνθρωπος και πιάνει μια πένα, πιάνει υπολογιστή και γράφει τέτοια αίσθηση. Ακριβώς, γιατί ο Έλληνας. Εδώ βγαίνουν βουλευτές οι οποίοι εκπροσωπούν τον ελληνικό λαό. Και μιλάνε για ταξικά. Και για έπαρση και για ταξίδια χωρίς το θάνατο. Το φέρετρο είναι φέρετρο. Να σας δώσω και έτσι και μερικά στοιχεία. Είναι φτωχός, η μαύρη γη τον τρώει. Τι να συζητήσουμε τώρα.